Ναι, λέγει ότι η Παναγία μας είναι αυτή η οποία αποδεικνύει τους φιλοσόφους, οι οποίοι κατεξοχήν λειτουργούν έτσι και μιλούν με βάση τον ορθό λόγο, έτσι, τη λογική, την ανθρώπινη λογική. Τους αποδεικνύει ως ασόφους. Γιατί? Γιατί στην Παναγία μας ενεργήθηκε το θαύμα, αυτό το μέγιστο θαύμα, να γεννήσει μια Παρθένος, έτσι, αφού η σύλληψη έγινε εκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου, η σύλληψη του Υιού του Θεού. Οπότε δεν χωράει εκεί ανθρώπινη λογική ερμηνεία. Και όποιος προσπαθήσει με αυτή την λογική να προσεγγίσει το μυστήριο, αποδεικνύεται άσοφος, ανόητος. Υπάρχουν τα της πίστης τα οποία είναι υπέρλογα, όχι παράλογα, και δεν μπορεί πλέον ένας φιλοσοφών, έτσι, ένας φιλόσοφος, ένας φιλοσοφικός νους να τα ερμηνεύσει. Θα πρέπει να προχωρήσει στο επίπεδο της πίστης. Αυτό είναι ο χαιρετισμός που λέει «Χαίρε, οι φιλοσόφους ασόφους δεικνύουσα». Και βέβαια σε αυτό μπορούμε να πούμε και πολλά άλλα, έτσι, πάρα πολύ, και στις μέρες μας και παλαιότερα, βασιζόμενοι στη φιλοσοφία, την ανθρώπινη φιλοσοφία, τον ανθρώπινο ορθό λόγο, έκανε τρομερά σφάλματα και προσπάθησαν να ερμηνεύσουν με τη λογική τα της πίστης και βέβαια απέτυχαν ικτρά και εμφανίστηκαν ως άσοφοι και ανόητοι. Αλλά και προσφάτως αυτός ο ορθολογισμός εφαρμόστηκε από κάποιους μέσα σε εκκλησίες και φτάσανε να απολυμμένουν τις εκκλησίες, το οποίο είναι τρομερή πλάνη. Τρομερή αλογία και ασοφία. Γιατί ο ναός δεν είναι μία απλή αίθουσα, ένας κοινός χώρος όπου συνοστίζονται οι άνθρωποι, αλλά είναι το σπίτι του Θεού, είναι ο χώρος όπου είναι γεμάτος από την άκτιστη Θεία Χάρη, τις άκτιστες Θείες Ενέργειες, έμπλεος, χάριτος. Και κάθε τι εκεί μέσα είναι γεμάτο χάρη, όπως μας λένε οι Άγιοι. Οπότε σε καμιά περίπτωση εκεί δεν μολύνουμε, ούτε μολυνόμαστε. Αλλά αν πάμε με τον ορθόλογο, με την αίρεση αυτή του Βαρλάμ, έτσι, την νεοβαρλαμική αίρεση του ορθολογισμού, τότε βέβαια κάνουμε αυτά και εφαρμόζουμε και αυτά τα βλάσιμα μέτρα και τη βλάσιμα σκοφορία και τα δύο μέτρα αποστάσεις και όλα αυτά τα όχι μόνο ανόητα, ξαναλέω, αλλά βλάσιμα. Γιατί έτσι απαξιώνουμε το, θα λέγαμε, το αφεντικό, τον Κύριο, ο οποίος είναι εκεί στο σπίτι του και προστατεύει και θεραπεύει και είναι ο ιατρός των ψυχών και των σωμάτων και είναι η πηγή της ζωής. Και εμείς λέμε ότι πρέπει να προστατευθούμε στο σπίτι, στον οίκο αυτού που είναι η πηγή της ζωής, γιατί κινδυνεύει η ζωή μας. Καταλαβαίνετε την ασοφία και την αλογία του πράγματος. Γι' αυτό και η Παναγία μας σε μια... προφορική, παρακαλώ, Ζαχαρούλα, σου δίνω το λόγο. Να πω κάτι, γι' αυτό και ας πούμε είχαμε και μια περίπτωση που η ίδια Παναγία εμφανίστηκε και είπε επιτέλους βγάλτε αυτές τις μάσκες. Λοιπόν, σας ακούω.